Γεια σε όλους. Σας καλωσορίζω στη δεύτερη διαδικτυακή μας επικοινωνία, στη δεύτερη ηλεκτρονική διάλεξη. Στο πλαίσιο αυτής της διάλεξης θα ήθελα να συνοψίσω κάποια βασικά σημεία τα οποία είχαμε συζητήσει στην αίθουσα κατά την πρώτη και τη δεύτερη εβδομάδα πραγματοποίησης του μαθήματος. Θα προχωρήσω λοιπόν σε μια συνοπτική αναφορά σε κάποιες βασικές έννοιες, ενώ επίσης θα παρουσιάσω και τη δομή του μαθήματος, έτσι όπως αυτή θα ακολουθήσει στις επόμενες διαδικτυακές διαλέξεις. Ξεκινάω λοιπόν. Βασικές έννοιες. Αν κάποιος είχε απαγάγει την οικογένειά μου και με ρωτούσε, θέλω να μου πεις, για να τους απελευθερώσω, ποιο είναι το πλέον σημαντικό ζήτημα το οποίο διαπραγματεύεται το μάθημα. Η απάντησή μου θα ήταν η εξής. Το πιο σημαντικό ζήτημα με το οποίο ασχολείται η μεθοδολογία της επιστημονικής έρευνας είναι η πραγματοποίηση μιας σωστής έρευνας. Κρατάμε τη λέξη σωστή έρευνα γιατί είναι πάρα πολύ σημαντική. Τι σημαίνει σωστή έρευνα? Πότε μια έρευνα είναι σωστή? Ένα κανόνα πρέπει να θυμάστε. Ένας μοναδικός κανόνας υπάρχει. Μια έρευνα λοιπόν είναι σωστή όταν τα αποτελέσματα της έρευνας, της συγκεκριμένης έρευνας, προσοχή, καταγράφουν αυτά που συμβαίνουν στην εμπειρική πραγματικότητα. Εκεί έξω δηλαδή, είτε στον κόσμο των επιχειρήσεων, είτε στην κοινωνία. Στους καταναλωτές δηλαδή, αν πρόκειται για μια έρευνα που εξετάζει τις απόψεις των καταναλωτών. Αυτό λοιπόν είναι το μοναδικό κριτήριο μιας έρευνας. Αν καταγράφει αυτά που όντως ισχύουν στην πραγματικότητα, τότε και μόνο τότε αυτή η έρευνα είναι σωστή. Θέλω να θέσω όμως κάποια σημαντικά ζητήματα. Θα αναρωτηθεί κάποιος. Εγώ κάνω μια έρευνα και βρίσκω κάποια αποτελέσματα τα οποία θεωρώ μη αναμενόμενα. Θεωρώ ότι βρήκα κάτι το παράδοξο στα αποτελέσματα. Είναι αυτό ένα χαρακτηριστικό που θα με κάνει να πω ότι η έρευνά μου είναι λάθος? Όχι βέβαια. Αντιθέτως, είναι πολύ ενδιαφέρον να εξετάσουμε και να ερμηνεύσουμε αυτά τα διαφορετικά παράδοξα αποτελέσματα. Δεν μας ενδιαφέρει αν αυτό που θα βρούμε δεν συμφωνεί με αυτά που εμείς θεωρούσαμε ότι θα είναι τα αναμενόμενα αποτελέσματα. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Ο ερευνητής ακολουθεί μια συγκεκριμένη διαδικασία η οποία του διασφαλίζει ότι αυτά που θα βρει στο τέλος θα είναι αυτά που όντως συμβαίνουν στην πραγματικότητα. Αυτή είναι η καρδιά, η ουσία του μαθήματος. Να ακολουθήσουμε κάποια βήματα, να είμαστε σίγουροι ότι αυτά τα βήματα που ακολουθήσαμε είναι σωστά και να οδηγηθούμε μέσα από τη χρήση μιας συγκεκριμένης ερευνητικής μεθοδολογίας σε κάποια αποτελέσματα. Επομένως, ο σκοπός του συγκεκριμένου μαθήματος με τον τίτλο «Μεθοδολογία επιστημονικής έρευνας» είναι να περιγράψει εκείνα τα βήματα που πρέπει να ακολουθήσει ένας ερευνητής προκειμένου να εξάγει αξιόπιστα αποτελέσματα. Αυτό που ανέφερα και πριν ως σωστά αποτελέσματα. Τώρα θα μάθουμε να το λέμε αξιόπιστα αποτελέσματα. Αποτελέσματα δηλαδή που εγώ σαν αναγνώστης της συγκεκριμένης ερευνητικής προσπάθειας θα πω ωραία, βλέπω ότι έκανε αυτό το βήμα, έκανε το άλλο βήμα, έκανε το επόμενο βήμα, βρήκε κάποια αποτελέσματα. Τα πιστεύω. Είναι αξιόπιστα. Ακολούθησε μια συγκεκριμένη, συστηματική και οργανωμένη διαδικασία. Αυτό θέλουμε να μάθουμε στο συγκεκριμένο μάθημα. Τα συγκεκριμένα βήματα. Αυτά τα βήματα που υπάρχουν και τα οποία θα μας διασφαλίσουν ότι τα αποτελέσματα που θα εξάγουμε είναι σωστά, παύλα, αξιόπιστα. Σε αυτό το σημείο είναι λογικό κάποιος να αναρωτηθεί και να με ρωτήσει ποια είναι τέλος πάντων αυτά τα βήματα της ερευνητικής διαδικασίας στα οποία συνεχώς αναφέρεσαι. Η αρχική μου απάντηση θα ήταν ότι τα βήματα αυτά θα τα δούμε στις επόμενες διαδικτυακές διαλέξεις. Κάθε βήμα θα το δούμε ξεχωριστά. Κάθε βήμα της ερευνητικής μεθοδολογίας θα το δούμε ξεχωριστά και θα το εξετάσουμε σε βάθος ξεχωριστά. Αυτό που θα έλεγα σε ένα αρχικό επίπεδο είναι ότι αυτό που πρέπει να καταλάβουμε είναι πως για να εξάγουμε
αξιόπιστα αποτελέσματα, πρέπει να ακολουθήσουμε μια συγκεκριμένη διαδικασία. Φανταστείτε σαν μια σκάλα. Είμαστε κάτω και θέλουμε να ανέβουμε ψηλά. Θέλουμε να φτάσουμε στο σκοπό μας. Να εξάγουμε κάποια αξιόπιστα αποτελέσματα. Για να φτάσουμε ψηλά και να μην σκοντάψουμε, και αν σκοντάψουμε θα πέσουμε και δεν θα οδηγηθούμε πάνω στο σκοπό μας, θα πρέπει να πατάμε σε κάθε σκαλί ξεχωριστά. Πρώτο σκαλί. Προχωρήσαμε, πατήσαμε σταθερά, βρήκαμε κάποια πράγματα. Δεύτερο σκαλί. Το ίδιο και σιγά σιγά θα ανεβούμε και θα φτάσουμε στον τελικό στόχο μας. Αν κάποιος μου έβαζε το πιστόλι στον κρόταφο και μου έλεγε «Πες μου τώρα τα βασικά βήματα, δώσε μου μία περιγραφή για αυτά τα σκαλοπάτια», θα έλεγα πολύ σύντομα. Πληθυσμός δείγμα, δημιουργία οργάνου συλλογής δεδομένων, τρόπος συλλογής δεδομένων, έλεγχος της αξιοπιστίας του οργάνου συλλογής δεδομένων. Αυτά βέβαια θα τα δούμε σε ξεχωριστά μαθήματα. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να ολοκληρώσω τη δεύτερη ηλεκτρονική διάλεξη υπογραμμίζοντας τη χρησιμότητα ορισμένων επιστημονικών άρθρων τα οποία έχουμε ήδη ανεβάσει στην πλατφόρμα ασύγχρονης τηλεκπαίδευσης του ΤΕΙ Καβάλας. Όποιος λοιπόν φοιτητής επισκεφτεί το e-class του μαθήματος θα διαπιστώσει ότι έχουν ανέβει κάποια επιστημονικά άρθρα. Γιατί τα ανεβάσαμε? Σίγουρα όχι για να κάνουμε τη ζωή σας πιο δύσκολη. Τα ανεβάσαμε για να κάνουμε τη ζωή σας πιο εύκολη. Τα ανεβάσαμε διότι τα άρθρα αποτυπώνουν όλα αυτά που θα αναφέρουμε στη θεωρία του μαθήματος. Η έννοια θεωρία πολλές φορές από τους Έλληνες φοιτητές έχει μία έννοια επικινδυνότητας. Θεωρία πάλι. Μπλέξαμε. Όχι. Σε αυτό το μάθημα η θεωρία είναι πλήρως εφαρμόσιμη. Το θεωρητικό κομμάτι του μαθήματος είναι πλήρως εφαρμόσιμο στην πτυχιακή σας εργασία. Όλα αυτά που θα πούμε στο μάθημα αποτυπώνονται στα επιστημονικά άρθρα που βρίσκονται στο e-class. Ας ανοίξω λοιπόν τυχαία ένα τέτοιο επιστημονικό άρθρο για να δούμε κάποια βασικά σημεία του. Άνοιξα λοιπόν ένα από τα 4 αυτά άρθρα τα οποία έχουν αναρτηθεί στο e-class. Πηγαίνω στη δεύτερη σελίδα που ξεκινάει και η ελληνική γλώσσα. Το συγκεκριμένο άρθρο βλέπετε έχει γραφτεί από εμένα, από τον κύριο Αυλονίτη που είναι απόφοιτος του Τμήματος Διοίκησης Επιχειρήσεων και από τους κυρίους Αριανίδη και Μαδιτινό. Έχει δημοσιευθεί στο περιοδικό Prime το 2010 στις σελίδες 83 έως 98. Αναφέρεται στους παράγοντες που επηρεάζουν τη συμμετοχή σε διαδικτυακά παιχνίδια και πιο συγκεκριμένα αναφέρουμε εδώ μία εμπειρική έρευνα. Αυτό μας κάνει να καταλαβαίνουμε ότι το συγκεκριμένο άρθρο έχει να κάνει με συλλογή πρωτογενών εμπειρικών δεδομένων. Το abstract, η περίληψη της έρευνας, βρίσκεται στην πρώτη σελίδα, οι λέξεις κλειδιά, οι οποίες διευκολύνουν την αναζήτηση του άρθρου. Στη συνέχεια έχουμε την εισαγωγή. Ένα πράγμα θέλω να πω για την εισαγωγή. Πρέπει να περιλαμβάνει 100% το σκοπό της έρευνας και τη σημαντικότητα της έρευνας. Γιατί κάναμε τη συγκεκριμένη ερευνητική προσπάθεια, γιατί προχωρήσαμε στη διερεύνηση αυτού του θέματος, γιατί είναι αυτό το θέμα σημαντικό. Όποιος λοιπόν γράψει την εισαγωγή του στην πτυχιακή εργασία πρέπει να έχει αυτό στο μυαλό. Προχωράμε. Βιβλιογραφική ανασκόπηση. Παύλα, δευτερογενής έρευνα. Αναφέρουμε λοιπόν κάποια πράγματα από τη θεωρία. Όπως βλέπετε αυτή η αναφορά δεν αγγίζει ούτε καν τις 2 σελίδες. Αμέσως μετά έχουμε το ενιολογικό πλαίσιο της έρευνας. Research model. Ερευνητικό μοντέλο. Αυτό με κάνει αρχικά να καταλαβαίνω ότι πρόκειται για μια ερμηνευτική έρευνα, η οποία εξετάζει αιτιώδεις σχέσεις ανάμεσα σε διάφορες έννοιες. Για να προχωρήσω να δω. Έχει κάποιο ερευνητικό μοντέλο. Βλέπω ότι έχει υποθέσεις, να ένα χαρακτηριστικό των ερμηνευτικών ερευνών. Προχωράμε. Να και ένα ενιολογικό πλαίσιο. Ορίστε και οι υποθέσεις που ενώνουν, το λέω τώρα πολύ απλά, τους παράγοντες. Άρα πρόκειται όντως για μια ερμηνευτική έρευνα. Προχωράμε. Ερευνητική μεθοδολογία. Θυμάστε τι λέγαμε? Πληθυσμός και δείγμα. Μέτρηση ερευνητικών παραγόντων. Πώς μετρήθηκαν οι συγκεκριμένοι ερευνητικοί παράγοντες. Βλέπουμε ένα πινακάκι. Για να μετρήσουμε τον πρώτο παράγοντα χρησιμοποίησαμε ερωτήσεις από 2 πηγές. Και οι ερωτήσεις που χρησιμοποιήθηκαν για να μετρήσουν την αντιλαμβανόμενη εμπιστοσύνη είναι 2.
Για τον παράγοντα απώλεια της αίσθησης του χρόνου χρησιμοποιήσαμε 3 προηγούμενες έρευνες και ο αριθμός των ερωτήσεων είναι 5. Συλλογή δεδομένων. Πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι της μεθοδολογίας. Πώς συνέλεξες τα εμπειρικά δεδομένα? Έλεγχος της εγκυρότητας του ερωτηματολογίου, του οργάνου συλλογής δεδομένων. Το ξαναείπαμε. Πάρα πολύ σημαντικό. Εδώ βέβαια βλέπετε περιλαμβάνει ορισμένους στατιστικούς δείκτες, τους οποίους έχετε μάθει στο εργαστηριακό μέρος του μαθήματος. Γι' αυτό λέμε ότι ολοκληρώνεται το μάθημα μαζί με τη θεωρία και τα 2 εργαστήρια σε ένα συγκεκριμένο εκπαιδευτικό αποτέλεσμα. Αποτελέσματα. Φτάσαμε στα αποτελέσματα. Τι είπα πριν? Για να πιστέψω εγώ τα αποτελέσματα, πρέπει να έχω δει ότι η ερευνητική μεθοδολογία είναι αξιόπιστη για να πιστέψω ότι είναι αξιόπιστα και τα αποτελέσματα. Προχωράμε. Έλεγχος υποθέσεων. Ανάλυση παλινδρόμησης είναι ένα κομμάτι της στατιστικής ανάλυσης που έγινε. Συμπεράσματα. Τα συμπεράσματα συνοψίζουν όλα αυτά που βρήκαμε και πολύ σημαντικό, κάτι πολύ σημαντικό, αυτό που ακολουθεί, οι διοικητικές επιπτώσεις. Δεν είναι δυνατόν να υπάρχει μια έρευνα η οποία να χαρακτηρίζεται επιχειρηματική έρευνα που να μην περιλαμβάνει διοικητικές επιπτώσεις. Δηλαδή, από αυτά που βρήκες, από τα αποτελέσματα που έβγαλες, μιλάω πολύ απλά, αυτά τα αποτελέσματα, πώς μπορεί να τα χρησιμοποιήσει ένας τέλεχος για να βελτιώσει τη λειτουργία της επιχείρησής του? Αυτό το ερώτημα θα πρέπει να χαρακτηρίζει κάθε φοιτητή, η απάντηση αυτού του ερωτήματος θα πρέπει να χαρακτηρίζει κάθε ερευνητική προσπάθεια. Κάθε φοιτητής θα πρέπει να σκέφτεται αυτά που εγώ βρήκα, πώς μπορεί να τα χρησιμοποιήσει μια επιχείρηση. Εδώ λοιπόν γίνεται μια σύντομη μεν αναφορά, αλλά μπορεί να είναι αρκετά εμπλουτισμένη στο πώς τα αποτελέσματα της συγκεκριμένης έρευνας θα βοηθήσουν τη λειτουργία των επιχειρήσεων. Κλείνει η έρευνα με τις αναφορές, references, βλέπετε, με αλφαβητική σειρά, με ένα συγκεκριμένο τρόπο είναι γραμμένες. Και εμείς στην πτυχιακή μας εργασία κάτι τέτοιο πρέπει να κάνουμε. Και αυτός που θα αξιολογήσει την εργασία μας θα κοιτάξει σίγουρα τη λίστα με τις βιβλιογραφικές αναφορές για να διαπιστώσει αν η εργασία μας είναι αποτέλεσμα μιας βαθιάς μελέτης της βιβλιογραφίας ή πρόκειται για μια επιφανειακή έρευνα όπου πήραμε 2, 3, 4 βιβλία, αντιγράψαμε κάποια κομμάτια και παρουσιάσαμε ένα κείμενο. Δεν έχω να συμπληρώσω κάτι άλλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρακολούθηση.